πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΥΤΑ, Στάθης Κιτής, επιβεβαίωσε ότι έλαβε στις 26 Αυγούστου επιστολή από τον Υπουργό Οικονομικών, στην οποία αναφέρεται ότι η παραίτησή του θα διευκόλυνε τόσο την ερευνητική και ανακριτική διαδικασία, όσο και την εύρυθμη λειτουργία της ΣΥΤΑ. Ωστόσο, δεν ξεκαθαρίζει τις προθέσεις του, τονίζοντας παράλληλα ότι δεν πρόκειται να μείνει γαντζωμένο στην καρέκλα του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΥΤΑ. Χαρακτήρισε παράλληλα ανυπόστατα και στημένα κάποια ζητήματα που σχετίζονται με το άτομό του. Δεν είναι πρόθεση μου να μείνω γαντζωμένος σε αυτή την καρέκλα. Δεν δέχομαι όμως τη λάσπη που μου έχει ρηχθεί. Αν υπάρχουν οτιδήποτε που μπορεί να θεωρηθούν ότι ευθύνομαι, να τα εξετάσουμε στα πλαίσια της νομιμότητας. Εκείνο που στέκει για μένα είναι μια επιστολή που έχω πάρει από τον Υπουργό Οικονομικών, η οποία μου στάληκε στις 26 Αυγούστου στο γραφείο μου, και έχω σκοπό αυτή την επιστολή να την παρουσιάσω και να ενημερώσω και τα μέλη του Συμβουλίου. Η επιστολή αυτή μου λέει τα εξής. Στη συνέχεια τηλεφωνικής μας συνομιλίας και λαμβάνοντας υπόψη τις πρόσφατες εξελίξεις, αλλά και τη δημόσια δήλωση σας ημερομηνίας 5 Αυγούστου του 2013, θεωρώ ως αρμόδιος υπουργός ότι η παραίτηση σας από το αξίωμα του Προέδρου του ΔΣ της ΑΤΙΚ θα διευκόλυνε τόσο την ερευνητική και ανακριτική διαδικασία, όσο και την εύρυθμη λειτουργία της ΣΥΤΑ. Τον έχω πληροφορήσει με την επιστολή μου ότι θα επικοινωνήσω με τους νομικούς μου συμβούλους να εξετάσω το περιεχόμενο αυτό, και θεωρώ και υποχρέωση μου να ενημερώσω και τα υπόλοιπα μέλη του Συμβουλίου για αυτή την επιστολή, πράγμα το οποίο θα πράξω σήμερα. Γιατί τυχόν δική μου παραίτηση σημαίνει τερματισμό της λειτουργίας και του υπόλοιπου Συμβουλίου. Διότι έχει ήδη παραιτηθεί ο Αντιπρόεδρος του Συμβουλίου και επομένως το Διοικητικό Συμβούλιο δεν μπορεί να το συγκαλεί άλλος εκτός από τον Πρόεδρο, και αν ο Πρόεδρος δεν μπορεί, ο Αντιπρόεδρος. Επομένως, εφόσον δεν υπάρχει Αντιπρόεδρος, με τη δική μου παύση και παραίτηση αντιλαμβάνεστε ότι εκπίπτει ολόκληρο το Συμβούλιο, και ίσως εκεί στοχεύουν όλα αυτά κατά του προσώπου μου. Άρα αυτό το πράγμα το έχω δει με τους νομικούς μου συμβούλους χθες, γιατί απουσίαζα στο εξωτερικό, εντός των προσεχών 1-2 ημερών, αφού ολοκληρώσω αυτά, και προς τον κύριο Υπουργό που μου έχει στείλει αυτή την επιστολή. Όμως και το Διοικητικό Συμβούλιο της ΣΥΤΑ εξακολουθεί να βρίσκεται σε ισχύ και εξακολουθεί να εξετάζει θέματα. Πρώτα απ' όλα υπάρχει επιστολή του ίδιου του Υπουργού Οικονομικών ημερομηνίας 13 Αυγούστου, που μου ζητάει για το μέρεσμα το οποίο θα δώσει η ΣΥΤΑ στην κυβέρνηση. Και του απήντησα από τότε ότι έχω συγκαλέσει συμβούλιο στις 27 Οκτώβρου και θα θέσω ενώπιον τους αυτό για να πάρουμε απόφαση για το μέρεσμα. Έχουν συμπληρωθεί έρευνες που έχουμε διατάξει για εκείνα τα περιβόητα θεωρούμενα σκάνδαλα ή παρατυπίες που διαπιστώθηκαν από την εσωτερική μας ελέκτρια για την κατανάλωση καυσίμων, για τα στέγαστρα. Υπάρχουν αποτελέσματα τα οποία τέθηκαν ενώπιον μας και ζητήσαμε νομική γνωμάτευση. Ποια είναι τα πειθαρχικά που προκύπτουν για να προχωρήσουμε με λήψη απόφασης για αυτά. Είναι τρέχοντα θέματα σοβαρά για τη ΣΥΤΑ που το Συμβούλιο δεν μπορεί να τα αγνοήσει. Έχουν λεχθεί πολλά δυστυχώς και έχουν πλήξει σε μεγάλο βαθμό και την προσωπικότητα και την αξιοπρέπειά μου. Ανυπόστατα.